τον πρωτότυπο τρόπο διαμαρτυρίας που βρήκαν καταστηματάρχες εστίας στο Βερολίνο, σκέφτονται να υιοθετήσουν επαγγελματίες και στην Ελλάδα. Οι Γερμανοί επαγγελματίες, προκειμένου να διαμαρτυρηθούν για το οικονομικό πλήγμα που υφίστανται λόγω καραντίνας και να ζητήσουν ενίσχυση από το κράτος. Όπως βλέπετε στη φωτό, εκατοντάδες άδειες καρέκλες τοποθετήθηκαν στην πλατεία μπροστά από την πύλη του Βραδεβούργου. Η διαμαρτυρία του κλάδου εστία στο Βερολίνο φαίνεται να τροφοδότησε παρόμοιες σκέψεις στη χώρα μας που πρίτεται από συνέπειες της πανδημίας. Σύμφωνα με πληροφορίες, περισσότεροι από 30 σύλλογοι εστίασης της χώρας προγραμματίζουν παρόμοια διαμαρτυρία σε κεντρικά σημεία των πόλεων με άδειες καρέκλες, μια συμβολική διαμαρτυρία ως μέρος της πανευρωπαϊκής που κάνει ο κλάδος της εστίασης και του τουρισμού. Κατά τις ίδιες πληροφορίες, η εκδήλωση «Συμβολική διαμαρτυρία» προγραμματίζεται για την Τετάρτη 6 Μαΐου στις 8 το βράδυ, ταυτόχρονα σε όλη την Ελλάδα.